Καλησπέρα αγόρια, κορίτσια και πλάσματα αυτού του κόσμου. Τι κάνετε, είσαστε καλά? Και εγώ καλά είμαι. Βασικά όχι και τόσο. Βασικά είμαι πάλι κρυωμένος. Γαμώ το... Μαλάκα. Αυτό το podcast διαδραματίζεται έχοντας μια κουβέρτα εγώ μέχρι το κεφάλι. Άμα κρυώνω... Τι στο μπούτσο ρε μαλάκα παίζει? Γιατί έχω αρρωστήσει μαλάκες φέτος 17 φορές σίγουρα. Είμαι απόλυτα σίγουρος ότι έχω αρρωστήσει πάνω από 10 φορές. Γιατί στο μπούτσο? Δηλαδή, και μιλούσα και με κάτι φίλους και με λέει μαλάκα, όχι γαστρεντερίτιδες, όχι ο ένας ξερνάει, όχι η άλλη αρρώστησε. Τι γίνεται ρε μαλάκα? Τι στο μπούτσο δηλαδή? Να σε πω κάτι. Κομπλέ, το ακούω, είναι χειμώνας, λίγο να αρρωστήσουμε, λίγο να κρυώσουμε, αλλά συνέχεια. Τι βιάλα ρε μαλάκα ρε. Και εδώ έρχεται ο εκπληκτικός συνωμοσιολόγος φίλος και λέει, αυτά πριν τον COVID δεν γεννότανε. Δηλαδή ο COVID μας κλείσανε μέσα και μας αλλάξαν το DNA, λένε κάτι τέτοια. Το αγαπημένο μου είναι αυτό που κολλάνε, λέει κολλάει με το εμβόλιο, είναι μαγνητάκι, υπέροχα πράγματα. Αλλά ναι μαλάκα, δεν ξέρω τι στον μπούτσο. Εντάξει, κοίταξε, χθες ήμουνα για σκατά, σήμερα την παλεύω λίγο. Αλλά οκ, κατάλαβες, είναι μια περίοδος που όλοι αρρωσταίνουμε και δεν θέλω ρε μαλάκα, δεν μπορώ. Γιατί είναι αυτό το γαμημένο που έρχεται και σε κρυώνει τύπου για 2 μέρες, που είναι οι 2 μέρες που έχεις κανονίσει να κάνεις κάτι και σου λέει το κρύωμα, όχι Καριόλη, εδώ θα πεθάνεις με ντεπών και με αλγκοφρένια και με κουβέρτες. Τέλος πάντων, κατά τα άλλα φιλαράκια, είχα μια πολύ ήσυχη εβδομάδα και κάπως δεν με χάλασε, γιατί όλο το Δεκέμβριο πήγα λίγο πιπακόλο με το θέατρο, και τώρα ξέρεις, επειδή άλλαξε η σεζόν, έγινε 25, καλή χρονιά που λένε και τέτοια. Τα πάμε βέβαια και στο προηγούμενο επεισόδιο, γιατί φυσικά κάναμε πρώτη μήνα επεισόδιο, γιατί στα παπάρια μας. Ναι, και είναι αυτό το άβολο που σε λένε όλοι, καλή χρονιά από αυτό, και λες εσύ, ναι, σαν το Χριστός Ανέστη είναι ρε παιδί μου, ξέρω, εντάξει. Εμένα, συγγνώμη, αυτό που με ενοχλεί είναι που φιόμαστε, άγνωστοι. Δηλαδή τον άλλον έχω μια σχέση δουλειάς και κάνει με αυτή την άβολη αγκαλιά και έρχεται να σε φιλήσει στα βρωτά και είσαι εσύ τώρα, οκ, cool, κομπλέ, αλλά ρε μαλάκα νιώθω περίεργα, συγγνώμη, δεν μπορώ τώρα, εντάξει, είμαι κι εγώ λίγο παράξενος άνθρωπος, αλλά αυτό το σταυρωτό το φιλί 17 του μήνα με καλή χρονιά, εντάξει, ξέρω εγώ, είναι λίγο συνδυασμός, τέλος πάντων. Οπότε εκτός αυτού ήταν πολύ χαλαρή εβδομάδα, σπιτάκι, λίγο gaming, έχω λιώσει την ψυχή μου στο Marvel το Rivals, ξαναέπιασα το Cassette Beasts που είναι για το Switch. Είναι Pokemon-like παιχνιδάκι, έχω αρρώστια με αυτά τα πράγματα, το ξέρετε. Νομίζω ότι το τερματίζω τώρα, yay. Οπότε όσοι έχετε Switch μαλάκες, τσεκάρετε το πολύ ωραίο game. Και έπαιξα και ένα live Κυριακή με κάτι παλικάρια ροκάδες, θα τους χαρακτηρίσω. Ελληνικό ροκ κυρίως παίξαμε, που πήγε πολύ γαμάτα. Δηλαδή ήταν πολύ ωραίο λαϊβάκι και για Κυριακή και τα λοιπά. Έπαιξα με μπάσο, μαλάκα, δεν ξέρω πόσο καιρό έχω να παίξω μαζί με μπάσο και γούσταρα τη ζωάρα μου, το έλεγα δώσε ενισχυτή εδώ στα αρκίβια μου. Και ήταν ωραία καταστασιόνε. Βέβαια για κάποιο λόγο έχω πάρα πολύ καιρό να το πάθω και αυτό, τα χέρια μου σπάσανε, πες το ρε. Έκανα φουσκάλες, μαλάκα, ξέρω πόσο καιρό είχα κάνει φουσκάλες. Δεν ξέρω πόσο δυνατά χτυπούσα, τι πόρος είχα πάρει και ήμουνα, ναι, παίζω ροκ, πάρτα, ήταν αυτό. Αλλά κατά τα άλλα μαλάκες ήσυχα. Και μέσα σε αυτή την ωραία σαπίλα, δηλαδή που λίγο σπίτι, λίγο ξέρεις με 2 φίλους, το χαλαρά και τα λοιπά, ανακάλυψα ότι, παρένθεση, γιατί πρέπει να το ξέρετε αυτό, δεν είχα Netflix για κάνα 3μηνο, 4μηνο, μπορεί και παραπάνω. Από το καλοκαίρι τέλος πάντων το είχα βγάλει το Netflix, γιατί λέω όχι, δεν θα με κοντρολάρει εμένα το Netflix και δεν θα βλέπω ό,τι θέλει αυτό. Και μετά είχα Disney που έβλεπα απλά Futurama και Family Guy και Simpsons. Οκ. Το νίκησα εγώ το Netflix, μπράβο Σάβα. Ναι ρε φίλε, κάπως είχε ένας εδώ στην παρέα και βάλε να δούμε καμιά ταινία στο Netflix, τι ωραία, τι καλά.
και ανακαλύπτω ότι έχει WWE πλέον το Netflix. Είναι πρόσφατη φάση που το βάλαν μέσα αυτό. Και το βλέπω μαλάκα και λέω, με γάμισες. Με γάμισες. Και ξαναβάλα Netflix. Και ξαναβάλα Netflix. Κυρίως, εντάξει, χέσε με, έχει και ταινίες και τέτοια 1002 πράγματα. Αλλά κυρίως στο μυαλό μου λέει, έχει SmackDown. Έχει SmackDown να φουν τα παιδιά. Βάλε. Και μαλάκα έβαλα Netflix χθες προχθές και γαμώ το σπίτι μου. Κάπως όλο το childhood ήρθε μπροστά μου, γιατί έχει και παλιά από το WWE. Και καθόμουν και έβλεπα εγώ, ξέρω εγώ, WrestleMania του 2005 με Μπατίστα και John Cena και Undertaker και λέω πω, γάμισε τους. Ναι, και αγχωνόμουν ρε μαλάκα, ξέρω, τα έχω δει τα μάτς, έτσι, γιατί είμαι λίγο nerd με αυτά τα πράγματα. Ως πολύ. Είχαμε κάτι τώρα 4 άτομα και εγώ τους έλεγα λοιπόν αυτός είναι εκείνο και τ' άλλο και τους εξηγούσα και διάφορα άλλα τέτοια ωραία που ναι, δεν ξέρω τι νερντοσύνη με έχει πιάσει με το WWE. Πάντα την είχα βέβαια και κάπως τους θαυμάζω και τους wrestlers. Και γιατί, άκου τώρα εξηγησάρα που έχω δώσει μαλάκα, αυτά τα σοβαρό, πολύ σοβαρό. Προσέχετε, ωραία. Λοιπόν, μόνος μου. Ρε παιδί μου, οι wrestlers όταν ξεκινάνε πάνε και κάνουν κάτι gigs μέσα σε εισαγωγικά για $50, ξέρω εγώ, και η βενζίνη για να πάνε εκεί πέρα είναι 200. Οπότε μπαίνουν μέσα και το κάνουν όλο για το γαμότο, για το γούστο, για το έτσι τους. Και κάπως μου θυμίζει τους μουσικούς εμένα ρε μαλάκα. Όταν ξεκινάς είσαι σε μια φάση που παίζει για τίποτα, ξέρω εγώ, για πολύ λίγα λεφτά, απλά γιατί είσαι καλλιτεχνάρας και θες να το κάνεις και να το ράνεις, και κάπως λίγο έχω μια σύνθεση εγώ με αυτό και χαίρομαι. Οπότε ναι, that's it, γι' αυτό τους θαυμάζω, να στο πω έτσι, γι' αυτό τους γουστάρω πάρα πολύ. Εκτός ότι σαν πιτσιρικάς μαλάκα βλέπαμε SmackDown και παίζαμε SmackDown και φυσικά δεν ξέραμε το λένε WWE και το λέγαμε SmackDown. Άρρωστα, καμένα, δεν θυμάμαι καν που βλέπαμε. Νομίζω βλέπαμε πειρατικά. Είχε το γαμάτο, ξέρω εγώ, είχε το ταινίες online. Είχαν κάτι τέτοια, ξέρεις, τα κλασικά, τα πειρατικά τα site, ας πούμε. Και βγάζανε τα μεγάλα events. Και μετά στο YouTube. Πάρα πολύ έβλεπαμε στο YouTube ο τάβε τύπος εναντίον αυτού πατούσες. Ξέρω εγώ, John Cena εναντίον Μυστήριο. Σου βγάζε άλλα 50. Τα βλέπες αυτά. Και ναι, έχω εγώ τουλάχιστον πολύ κάψιμο με αυτά τα πράγματα. Το είχα παρατήσει για χρόνια. Για πάρα πολλά χρόνια. Γιατί θυμάμαι όταν είχα πάει μικρό στην Αμερική, κάπως με κάνανε shame για αυτό ότι είναι trash culture όλο αυτό το πράγμα. Που, να σου πω κάτι, στο παπάρι μου, ας είναι, εμένα μου αρέσει να βλέπω τους αναβαγιασμένους κάγκουρες να χτυπιούνται. Εντάξει, αγάμι σου. Ρε φίλε, και έκανε αυτή η παπαριά που λέτε στο Netflix πρώτη φορά και κάπως ήμουν εγώ φέρτο, και έβαλα Netflix και μου ήρθε ιδεάρα και ιστοριάρα από τα παιδικά τα χρόνια τότε που λέγαμε και εμείς θα γίνω παλαιστή SmackDown. Ναι, και το πόσο ξύλο έχουμε παίξει μαλάκα μεταξύ μας. Δεν ξέρω αν το κάνατε κι εσείς, αλλά νομίζω εγώ σαν Σάββας, χωρίς να έχω βρει κανένα στατιστικό, ότι όλα τα ελληνόπουλα, τα αγοράκια, ήμασταν μαλάκα, βλέπαμε WWE και παίζαμε μπουκέτα και προσπαθούσαμε να κάνουμε το suplex, προσπαθούσαμε να κάνουμε το spear, το θυμήθηκα. Snare είναι άλλο, δεν ξέρω αν υπάρχει, θα μπορούσε, το snare, ξέρω εγώ, το πιατίνι, να κάνουμε το πιατίνι, με πιατίνι, να κάνουμε όλες αυτές τις κινήσεις, τα κεφαλοκλειβώματα που παλιά προφανώς και λέγαμε ότι δεν είναι ψεύτικο, έτσι, και έχουμε μαλώσει τώρα παρέα τύπου όχι είναι αληθινό, όχι δεν είναι, και τι λες, εμένα μου το είπε ο αδερφός μου, έλεγε ο άλλος ότι είναι ψεύτικο, σαν να μας είπε ότι δεν υπάρχει ο Γιος Βασίλης, ήταν έτσι, μας γάμισε μαλάκα, είναι ψεύτικο, αγάμισου, γιατί μου το λες, άσε με, είμαι 12, ναι, εντάξει, τσατίστηκα, τα θυμήθηκα, αφήστε με τώρα. Λοιπόν, οπότε ρε φίλε, όλοι το έχουμε κάνει. Σίγουρα τα αγοράκια, δεν έχω ιδέα για τα κοριτσάκια. Άμα κάνατε τέτοιες μαλακίες, γιατί μαλακίες κάναμε. Εμείς δεν σας παίζαμε τότε, γιατί κορίτσια υπότες, όχι, αγόρια υπότες, κορίτσια μαυρισκότες. Ναι, αυτό. Τι
μαλακίες λέγαμε ρε πούστη, τι μαλακίες λέγαμε. Τέλος πάντων. Και μου ήρθε επική μαλάκα ιστορία. Μόνο που το σκέφτομαι έτσι, λίγο και κριντζάρω, ξέρεις, γιατί λέω ωραία πούστη. Αυτό, ναι. Είμαστε τώρα. Ψέματα. Είναι 2 τα δεινά. Τα πιο highlights από το childhood που παίζαμε SmackDown με τους φίλους μας και μαζί με το κρυφτοκυνηγητό και όλα αυτά. Λοιπόν, είμαστε τώρα παιδιά μια φορά σε ένα παιδικό φίλο, τώρα δεν μιλάμε καν, έχω να τον δω χρόνια. Τέλος πάντων μέναμε δίπλα και από ό,τι ξέρετε όλοι, με όποιον είσαι γείτονας είστε και φίλοι μέχρι και το δημοτικό. Στο γυμνάσιο μετά κάπως. Αλλά άμα μείνετε και μέχρι το γυμνάσιο φίλοι, είστε και μια ζωή. Τέλος πάντων, εμείς ήμασταν μέχρι το δημοτικό φίλοι. Στο γυμνάσιο με Σνόμπαρο Καριόλης, να πάμε γαμφή. Γιατί ήταν cool, γι' αυτό. Ναι, τέλος πάντων. Και είμαστε σπίτι του και έχουμε τώρα το δωμάτιο. Προφανώς μυρίζει υβρότα και ντορίτος και ποβαρίλα, γιατί έχουμε γυρίσει, ξέρω εγώ, το τάκι βοντό, κάτι τέτοιο θα μπορούσε. Και μας λέει η μάνα του, θα σας κάνω κάτι να φάτε, ξέρω εγώ, και μας αφήνει 40 λεπτά unsupervised, έτσι. Καταλαβαίνετε που πηγαίνει αυτό. Λέμε εμείς, άντε ωραία να παίξουμε κανένα game. Αυτός είχε το PlayStation 2 τότε και είχε το SmackDown το 9 versus Raw, SmackDown versus New 9, το 10, ποιος στο διάλο ήταν, ούτε θυμάμαι. Και παίζουμε ένα match και με κάνει αυτός τότε, ρε μαλάκα, θες να παίξουμε μεταξύ μας? Ναι. Προφανώς, τι, όχι, μα χαζός είσαι. Και λέει αυτός, εγώ φάμε ο Μπατίστα. Ωραία, λέω εγώ, πιο παρένθεση, πιο χοντρό παιδάκι, δηλαδή ήμουνα γύρω στα 80 κιλά τότε, λέω εγώ θα είμαι ο Ρέι Μυστήριο. Όσους δεν ξέρουν πώς είναι ο Ρέι Μυστήριο, είναι ένας τύπος 1,60, 60 κιλά οριακά, που κάνει κάτι κινήσεις, πετάγεται από τον αέρα, που κάνει κάτι αυτά, που φοράει κάτι μάσκες, δηλαδή λούτσα λίμπρε, τέτοια φάση ας πούμε, μεξικάνικη πάλι κλπ. Και εγώ προφανώς ήθελα να είμαι αυτός ο τύπος που πετάει, γιατί να πάνε να γαμηθείτε. Εντάξει. Και αρχίζει αυτός, ξέρεις, τώρα βαράμε κάτι μπουνιές που μαλάκα πρέπει να το βλέπετε αυτό. Δηλαδή άμα κάνω βίντεο θα δείξω τις μπουνιές που σας λέω σε αυτό το επεισόδιο, που ήταν τόσο άβολες και με χτυπούσε λίγο στο στήθος ας πούμε. Και εγώ το χτυπούσα. Και αρχίζει η φάση τώρα που λέμε να κάνουμε τις λαβές, που αν έχεις το Θεό σου μαλάκα, έλα να σε κάνω Μπατίστα Bomb. Προφανώς έλα να σε κάνω Μπατίστα Bomb, γιατί που να με πιάσει, τι να με πιάσει? Πάει να με σηκώσει το παλικάρι. Δεν μπορούσα να με σηκώσει μαλάκα. Του λέω να σε κάνω εγώ Μπατίστα Bomb. Ναι, μου λέει. Τι το ήθελε? Συγγνώμη, απλά δεν μπορώ. Και τον πιάνω, γιατί αυτή την κίνηση πρέπει να τον βάλεις ανάμεσα στα παπάρια, να τον σηκώσεις τα πόδια του να είναι στους ώμους σου και να τον ρίξεις κάτω. Ωραία. Τον βάζω ανάμεσα στα παπάρια, προσπαθώ να το σηκώσω, το σηκώνω κακήν κακός και μαλάκα τον ρίχνω μια βούτα ανάποδη, ό,τι να είναι, στη γωνία του κρεβατιού και ακούς απλά ένα «Α!». Σκάει η μάνα του μέσα. Τι κάνετε εδώ, είστε καλά? Ρε πούστη μου. Και είμαι εγώ να κλαίω. Συγγνώμη κυρία Μαρία, δεν το έβελα. Ο άλλος να ουριάζει, να σφαβάζει. Σήκω, να πάμε στο γιατρό. Εντάξει, μάνα του δεν με μάλωσε πολύ. Γιατί σου λέει εντάξει, τι έγινε εδώ, πού να της εξηγήσει τώρα ότι παίζαμε SmackDown εμείς? Μας γραπώνει η κυρία Μαρία που λέτε παιδιά και μας πάει στο γιατρό. Ό,τι θυμάμαι, το φιλαράκι ας πούμε κατέληξε με κολάρο στο λαιμό για 2-3 εβδομάδες. Συγγνώμη που γελάω ρε πούστη μου, αλλά τώρα ήθελα να τον κάνω εγώ Μπατίστα Bomb ρε μαλάκα. Ήθελα και ο άλλος κατέληξε με κολάρο στο λαιμό για 2 με 3 εβδομάδες, έτσι, κομπλέ. Έχουμε πρώτο αυτό, την καταπληκτική ιστορία, και δεύτερη την έχω πάθει εγώ, γιατί εντάξει είπα να πω μία και μία, που είμαστε με τον φίλο τον Μάρκο, που είμαστε φίλοι πάλι και με αυτόν από το δημοτικό, και έχουμε παίξει τραμπολίνο, συγγνώμη, πολύ λάθος το έφεσα. Έχουμε πάει να
παίξουμε στα τραμπολίνο που είχε στην Καλαμαριά, αν θυμάστε μαλάκες, κάποτε πίσω από το γήπεδο του Απόλλωνα. Ήτανε κάτι τραμπολίνα που πλήρωνες. Εμείς φυσικά είμαστε γιούφτοι, πηγαίναμε και κάναμε μανδραπίδα και παίζαμε τζάμπα τραμπολίνα. Γιατί από τότε τόσο μαλάκες ήμασταν. Λοιπόν, και πηγαίνουμε μια μέρα, ρε φίλε, ενώ και αυτός κάπως έχει χαζοβεί. Του έχω δείξει εγώ γιατί αυτός ερχόταν στο μαγαζί του πατέρα μου, στο βιβλιοπωλείο, και καθόμασταν στον υπολογιστή. Αυτός μετά το τένις γυρνούσε, ερχόταν εκεί πέρα και καθόμασταν στον υπολογιστή και βλέπαμε οτιδήποτε μαλαγία υπάρχει στο YouTube τότε, με το επικό βιντεάκι με το ρομπότ που λέει έχω 3 αρχίδια. Όσοι το θυμάστε και είστε τόσο αρχαίοι YouTubeίστες, γαμό. Μέχρι, τι να σας πω, πολύ καμένα πράγματα. Τσόντες δεν βλέπαμε, εντάξει, όχι. Αλλά και βλέπαμε και SmackDown και τον έχω βάλει κάποια στιγμή στη φάση ότι κοίτα εδώ, αυτός είναι ο Μυστήριο, αυτός είναι ο Μπατίστα, αυτός είναι ο Triple H. Εμένα ο Triple H μ' άρεσε, το λέω. Έκανε DX και έδειχνε τα παπάρια του, έκανε μεχή στα παπάρια του και λέω πω πολύ cool είναι αυτός, μ' αρέσει. Και ο Shawn Michaels που ήταν ο Sexy Boy. Έχω κάνει entrance από το μπάνιο στο δωμάτιό μου με το theme song, το Sexy Boy. Και κουνιόμουν εγώ μόνος μου. Εντάξει. Το καλό το να μεγαλώνεις σε ένα σπίτι μόνο με ένα γονιό, έτσι. Ότι κάνεις ό,τι στον μπούτσο θέλεις και δουλεύει ο άλλος. Και τον έχω εξηγήσει λίγο τι φάση, ψήνεται και αυτός. Τον άρεσε νομίζω ο Undertaker ή ο John Cena, δεν θυμάμαι. Εγώ κλασικά στο Rey Mysterio, είχα περάσει τη Rey Mysterio φάση μου τότε και μετά πήγα στο Triple H που τους έκανα όλους pedigree που είναι το finisher. Μαλάκες, ξέρω πάρα πολλά πράγματα για το WWE. Άμα αρχίσω και τα λέω τώρα θα μας πάρει ώρα. Οπότε απλά ρωτήστε με γιατί τα θυμάμαι δικά τα παλιά. Και πηγαίνουμε έτσι όπως σας είπαμε μανδραπίδα στο τραμπολίνο και ξεκινάμε να χαζοπαίζουμε κλπ. Και μας έρχεται προφανώς η φαϊνή ιδέα. Έλα να παίξουμε SmackDown εδώ πέρα στα τραμπολίνα. Και λέει αυτός εγώ είμαι ο τύπος, ο Undertaker ήτανε. Και εγώ άλλαξα τώρα, δεν είμαι ο Μυστήριο, είμαι ο Triple H. Πέρασε λίγος καιρός και άλλαξα τον ήρωά μου κι εγώ, έτσι, βέβαια. Οπότε ξεκινάμε να κάνουμε εκεί κάτι κινήσεις, κάτι τέτοια. Είχε και τραμπολίνο και είχαμε ψάξει τότε. Τότε θέλω να σας πω ότι ήμασταν σίγουροι ότι είναι ψεύτικο το SmackDown. Οπότε ήμασταν ok με αυτό και είχαμε ψάξει και είχαμε δει ότι από κάτω το γήπεδο που παίζουν αυτοί έχει τραμπολίνο. Οπότε λέμε γι' αυτό πάμε και στο τραμπολίνο. Κατάλαβες τι γίνεται τώρα, πόσο μαλάκες ήμασταν. Χοροπηδάμε, όχι κάτι χαζομπουνιές, κάτι κλωτσιές. Πάω να τον κάνω εγώ μαλάκα μια κίνηση έτσι super wow disco να σκοτώσουμε να κερδάμε. Και βρίσκω μαλάκα με το λαιμό μου στην άκρη του τραμπολίνο. Και έχω μείνει έτσι σαν το μαλάκα. Από ό,τι βλέπετε και στις δύο ιστορίες χτυπιούνται λαιμοί. Τώρα σκέφτηκα δύο λαιμούς να χτυπιούνται μεταξύ τους. Πάρα πολύ αστείο. Μπράβο μυαλό. Αλλά ναι. Και έχω μείνει έτσι. Αλλά δεν χτύπησα τόσο πολύ εκείνη την ώρα. Και εντάξει, ξέρω εγώ, όχι ρε μαλάκα, άντε πάμε σπίτι κλπ. Την επόμενη μέρα μαλάκες ξυπνάω και δεν μπορώ να κονίσω το λαιμό μου. Και τι να πω στον πατέρα μου. Και τι γάμισε τα μαλάκα. Και εγώ είχα βάλει κολάρο που μου το είχαν. Μου το υπογράφανε συμμαθητές περαστικά και τους έλεγα ότι χτύπησα στην μπάλα ψέματα. Γιατί την τρεπόμουν να πω ότι χτύπησα στο τραμπολίνο. Ρε μπούστη, λέω, κοίτα το κάρμα ρε μαλάκα. Όμως έτσι χτύπησα εγώ ένα παλικαράκι στη γωνία του ξύλου, στο κρεβάτι, χτύπησα εγώ στο τραμπολίνο. Μια χαρά, έδεσε, τελείωσε. Και με αυτά και με εκείνα και με όλα τα λατόμορφα, πριν τελειώσει αυτό το καταπληκτικό SmackDown επεισόδιο, έχω αστείο γαμάτο που το σκέφτηκα μόνος μου και αν δεν γελάσετε θα σας βρω που μένετε και θα φάτε ξύλο. Με κίνηση στο λαιμό και μάλλον θα χτυπήσετε το λαιμό σας ή εγώ ή εσείς θα δείξει. Λοιπόν, ρε εσύ, αυτό το σχέδιο το έχει κάνει ένας ηθοποιός και λέει ότι ξέρει και που μένω. Ναι ρε, είναι προμελετημένο σχέδιο. Καριόλιβες. Λοιπόν, φιλάκια πολλά και τα λέμε στα επόμενα επεισόδια. Γεια χαρά.